Καλησπέρα, βρισκόμαστε στην Πέτρου Ράλι για να παρακολουθήσουμε το fashion show του Λάκη Γαβελά. Ο κόσμος έχει αρχίσει να σιγραίει και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να δούμε τι γίνεται μέσα. Είμαστε φανατικοί των Λακ. Είμαστε, ναι, αγαπάμε και τον Λάκη και τις εμπνεύσεις του. Και τον ίδιο αγαπάμε πραγματικά και όλες τις δουλειές που κάνει έχουν μια αξιοπρέπεια και είναι πάρα πολύ καλές. Φοράμε Λακ απόψε. Πάντα, από πάνω μέχρι κάτω. Είμαι φίλος του Λάκη πάρα πολλά χρόνια. Περνάμε πολύ ωραία και παρακολουθούμε πάντα τις δουλειές του. Και σήμερα ήρθα να δω το show που παρουσιάζει την κολεξιόν. Ωραία, να σας ευχόμαστε τότε να περάσετε πολύ όμορφα και να μας πείτε μετά πώς σας φάνηκε. Βεβαίως. Καλησπέρα κυρία Βάρβα. Τι καταπληκτική εμφάνιση. Μείναμε άφωνοι με το στόμα ανοιχτό. Ελπίζω να το χαρήκατε. Πολύ, πολύ. Μ' άρεσε και εμένα. Να υποθέσω ότι αυτό είναι ένας προάγγελος στο Dirty Major για την παράσταση. Τα κουστούμια μας τα έχει κάνει ο Λάκης ο Γαβαλάς και η Τζο και μερικά από αυτά τα φοράμε και ήθελα λίγο να δω τι θα γίνει με την παράσταση. Ήταν λίγο τρελή. Και είπα για να δω λίγο, αλλά είχα και λίγο τρακ βέβαια. Του Πέτρου Κωστόπουλου, ενώ το πάρτι ήδη έχει ξεκινήσει, σας χαιρετάμε από το Lac Fashion Show.